Motherfuckers get a MacBook and all of a sudden they gotta do all of their work in public. Behind you! Look! Oh my... Τι λέει αλάνια μου, που είστε από το Σάτσεδα. Εκεί που άραζα σε μια πλατεία στη μέση του πουθενά και έκανα scroll mindlessly σαν ένα μεγαμένο ζόμπι. Πέτυχα το πιο eye-opening type of content το οποίο έχω δει στο ελληνικό ίντερνετ. Σε όλη μου τη ζωή, ξέρω εγώ. Και όχι, αυτό δεν ήταν η φρίκα ελέγχη τη ζωή μου για 24 ώρες. Αν και not gonna lie, αυτό ήταν αρκετά eye-opening. Ήταν ένας 15χρονος entrepreneur, ο οποίος κάνει το δικό του personal brand και σου δείχνει με βάσιμα επιχειρήματα το πώς να κάνεις το δικό σου. Όπως το να τραβήξεις την προσοχή των viewers σου σαν ανεγάμμενα πρόβατα. I combined the most viral hook pattern on the internet with ChatGPT 5, and now I get unlimited viral hooks in the time you watch a video. And the best part, every single one is designed to grab attention in the first 3 seconds. Τι ακούω γάμο το σπίτι μου. Πρώτα απ' όλα σταμάτα να κάνεις αυτές τις περίεργες γκριμάτσες όταν μιλάς. Με κάνεις να νιώθω άβολα. Και εξήγησέ μου πώς γνωρίζεις ότι αυτά τα viral hooks δουλεύουν, επειδή δεν έχουν δουλέψει σίγουρα σε σένα, bro. I mean, ναι, ok, καταλαβαίνω, το audience retention είναι από τα πιο σημαντικά πράγματα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή σε κάποιο creator σαν tool. Λογικά επειδή όλοι έχουμε attention σπάνα χρυσόψαρο. Αλλά αυτό από μόνο του μου φαίνεται σαν πολύ scammy technique και αυτό είναι ο λόγος ο οποίος δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ μου. Στην κυριολεξία, απλά χρησιμοποιείς τους viewers σαν γαμμένα εργαλεία με αυτόν τον τρόπο. If you want it, comment the AI and I'll send it to you. Μαλάκα. Μ' αρέσει που ο τυπάς για να ανέβει στον αλγόριθμο έκανε το κλασικό μάγκες, κάντε comment, τον παίρνω από κόλλο για να σας δώσω το Unlimited Money Generator Guide μου. Και τα μόνα comments τα οποία πήρε ήταν αυτά. Shut your bitch ass up. Όχι για να συγκρίνω, αλλά εγώ τουλάχιστον είμαι ειλικρινής. Δώστε μου τη γαμμένη σας ψυχή μου, νόπανα. It's not just a domain. Domain. Domain expansion. Ριόικη τενκάι. Τι να τον αρχίζει, μαλάκα! Μαλάκα. Λέγοντας τα αυτό νιώσα σαν αυτό ότι είπαμε τον Ναρούτο. No way he just put in a Naruto reference in there. Yeah, man, my anime fans are going, man, I love this reference. Sasuke, Naruto, Sharingan. Σας παρακαλώ, πυροβολήστε με. Most people talk about starting a business. Few put money down to actually do it. When I bought my first domain, it wasn't just a website. It was proof to myself that I'm serious. Ρε Γκούμπερ, ρε Slimebull, δεν μπορείς να κριτικάρεις κόσμο που δεν θέλει να βάλει λεφτά κάτω στο να ανοίξει μια επιχείρηση, εφόσον και εσύ χρησιμοποιείς τα λεφτά του μπαμπά σου. Αυτό θα είχε νόημα να μου το πει ένα άτομο πιο μεγάλης ηλικίας, επειδή τότε ρε φίλε θα μπορούσα actually να πάρω value από αυτό το οποίο ακούω. Γιατί υπάρχει μεγάλη διαφορά στο να παίρνεις ένα χαρτζηλίκι allowance από τους δικούς σου, σε αντίθεση με το να δουλεύεις και τα λεφτά να μην τα βλέπεις πλέον σαν currency, αλλά να τα βλέπεις σαν ώρες δουλειάς. Και αυτό σαν self-proclaimed επιχειρηματίας που λες ότι είσαι, θα πρέπει να το ξέρεις ήδη. Είναι like κοινή λογική. Για να μπορεί να σε εμπιστευτεί ο viewer, θα πρέπει να έχει ένα motive. Όχι να είσαι όποιος να είναι, πρέπει να έχεις όντως αποδείξεις ότι ισχύουν αυτά που λες. You're not behind. You're just not honest. You scroll all day watching other people win, telling yourself, I'll start tomorrow. But tomorrow is a trap. Bro, σταμάτα. Unironically τα αγγλικά σου με κάνουν να θέλουν να αυτοκτονήσω με τον πιο βάναυσο τρόπο. I'm just being honest. I stopped going out. Stopped texting first. Stopped waiting for someone to save me. Because I realized this journey is mine. And no one's gonna do the work for me. Ρε bro, take it easy. Take it fucking easy, ρε φίλε. Η ζωή δεν είναι τόσο deep. Απλά έφαγες brainwash από μερικούς red pill YouTubers και τώρα νομίζεις ότι έχεις το cheat code για τη ζωή. Αλλά θα στο φέρω αλλιώς. Πες ότι όντως καταφέρεις και φτιάξεις την επιχείρηση, έχεις τα λεφτά και γενικά ζεις το lifestyle. At the end of the day, αν έχεις πετάξει όλο σου το social life στα σκουπίδια για να κυνηγήσεις τα λεφτά, τότε έχεις χάσει το game της ζωής. Όμως εσύ θα δεις αυτό το βίντεο και θα είσαι σε φάση να, hater, γαμώ το σπίτι του. Θα δει όταν γίνω μεγαλοεπιχειρηματίας or some shit. Αλλά μέχρι και τότε, εγώ θα σου πω. Τι να τον αρχίζει, μαλάκα! Nobody sees the work I do when the camera is off. And I'm fine with that. Most people want to show everything. Every little win. Every fake grind. But me, I move in silence. Move in silence.
What the fuck are you talking about? Αυτό είναι το ακριβώς αντίθετο από αυτό το οποίο κάνεις. Δεν ξέρω αν το έχεις καταλάβει, αλλά όλο σου το profile είναι εσύ το να κάνεις document το grind σου. Ρε φίλε, έχω παρατηρήσει και κάτι άλλο για αυτό ότι έχει ένα complex ότι όλοι είναι out to get him και γενικότερα τέτοια φάση. Σε κάθε βίντεο απλά κάνει rumble on and on για το ότι they'll find out, αλλά θα είναι too late και honest και μαλάκα μου απλά σταμάτα. Δεν είσαι ξεχωριστός επειδή τρως hate, δεν είσαι ξεχωριστός επειδή είσαι wannabe financial guru και σίγουρα δεν είσαι ξεχωριστός επειδή διάβασες το βιβλίο του David Goggins. Either way, μάγκες μου, αυτά για σήμερα. Ελπίζω να γουστάρατε. Ξέρω το βίντεο ήταν λίγο πιο ρασαρισμένο και όχι τόσο πολύ όσο θα ήθελα. Απλά μεθαύριο φεύγω και δεν είχα τόσο χρόνο, η αλήθεια είναι. Ευχηθείτε μου καλή τύχη για την εξεταστική, γιατί είμαι κάπως μαγειρεμένος. Ευχαριστώ by the way full για το support τελευταία. Με έχετε βοηθήσει απίστευτα actually. Socials θα βρίσκονται στο bio όπως πάντα και... The days you make $0 are the most important. Ποια δολάρια γαμώ την πουτάνα, μη είμαστε στην Ευρώπη!